Αυτή τη στιγμή θα μιλήσω σαν περίοικος εδώ πέρα στην Οδό Βενιζέλου, παρά στην ιδιότητά μου σαν αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου. Ναι, ήρθαν και τα έργα του φυσικού αερίου στην Οδό Βενιζέλου. Όπως είδατε και τραβήξατε και πλάνα προηγουμένως, η οδός παραμένει κλειστή από τις 16 του μηνός. Αυτό δεν το συζητάμε, θα δείτε και τους υπόλοιπους εμπορικούς, τα εμπορικά καταστήματα, τα οποία θα σας εκφράσουν και αυτοί τα προβλήματά τους. Δεν είμαστε κατά του έργου, εννοείται ότι είμαστε υπέρ του έργου, μόνο που διατηρούμε τις επιφυλάξεις για το χρονοδιάγραμμα του έργου και για το πόσο σύντομα τα προβλήματα που μπορούν να ανακαλυφθούν στην οδό θα ξεπεραστούν γρήγορα, γιατί η οδός βασίζεται πάρα πολύ η εμπορικότητά της στο αυτοκίνητο. Ελπίζω, μας έχουν δώσει ένα χρονοδιάγραμμα 16 με 28 Φεβρουαρίου. Έχουν δώσει διέλευση για φορτοεκφόρτωση των καταστημάτων. Πέραν τούτου, θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει μια καλύτερη πρόληψη όσον αφορά την πρόσβαση. Τη διέλευση των αυτοκινήτων, διότι όλα τα καταστήματα βασίζονται στη διέλευση των αυτοκινήτων. Θεωρώ ότι έγινε μια προχειρότητα από τη μεριά του εργολάβου εδώ που χειρίζεται το έργο, όσον αφορά ότι δεν μπορείς να κλείνεις ένα δρόμο 500 μέτρων τουλάχιστον, ξεκινώντας ήδη από πάνω από το τελείωμα της Βενιζέλου, κρατώντας ένα δρόμο κλειστό 500 μέτρα, ενώ έχεις ήδη δουλέψει 20-30 μέτρα. Θα μπορούσε να γίνει και τμηματικά δηλαδή. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει και τμηματικά και νομίζω ότι εδώ σαν περίοικη θα κινηθούμε, θα διαμαρτυρηθούμε για αυτό εδώ το πράγμα, γιατί όπως έχετε δει, είμαστε σαν κρανίου τόπος. Δεν κυκλοφορεί άνθρωπος, δεν κυκλοφορεί ψυχή. Όπως είπα και προηγουμένως, Στρασίβουλε, είναι 16 Γενάρη με 28 Φλεβάρι. Θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ πρόχειρο, πάρα πολύ τυπικό και ότι θα διαρκέσει περισσότερο. Ελπίζω, ευχής έργων είναι, να τηρηθεί το χρονοδιάγραμμα.